Καλησπέρα σας. Έχουμε πάρα πολλές ερωτήσεις για το πώς μπορεί σε ένα αυτοκινούμενο τροχόσπιτο ή σε ένα τροχόσπιτο να δουλέψουμε τον δικό μας 12V ή 24V κλιματισμό αυτόνομα, χωρίς να έχουμε καμία σύνδεση ή επιβάρυνση από το ρεύμα, το κοινό της ΔΕΗ. Δυο πανελάκια 150W εύκαμπτα, κολλημένα ή ραμμένα στις τέντες μας, δυο μπαταρίες 200 αμπερόρια, ένα κλιματιστικό 24V από το electronic.gr, δωρεάν ψήξη, δωρεάν δροσιά στο αυτοκινούμενό σας.